Φίλες και φίλοι, είμαστε εδώ για τις 57 ψυχές που ζητούν δικαίωση 2,5 χρόνια τώρα. Δεν είμαστε εδώ από μίσος. Είμαστε εδώ γιατί θέλουμε αλήθεια και δικαιοσύνη, γιατί θέλουμε να τιμωρηθούν οι ένοχοι, γιατί θέλουμε να συμπαρασταθούμε στους συγγενείς των θυμάτων. Από την πρώτη στιγμή αντιληφθήκαμε ότι κάτι δεν γίνεται σωστά. Περιμέναμε όμως υπομονετικά να δούμε πώς θα εξελιχθεί η όλη κατάσταση. Όλο αυτό το διάστημα παρακολουθούμε τον αγώνα που κάνει η κυρία Καριστιανού για να μην ξεχαστεί αυτό το έγκλημα. Πάντοτε συμπαραστάτες της σε αυτόν τον αγώνα, με όποιο τρόπο μπορούσε ο καθένας. Διαβάζουμε σχόλια που βρίζουν, λιδωρούν και απαξιώνουν αυτή τη μάνα που έχει βάλει σκοπό της ζωής της να λάμψει η αλήθεια και να τιμωρηθούν οι ένοχοι απέναντι σε ένα καθεστώς αδίστακτον. Λες και έχει άλλη επιλογή. Όχι, δεν έχει. Όπως δεν θα είχαμε κι εμείς αν βρισκόμασταν στη θέση της. Ένα κομμάτι ιστού βρέθηκε από το παιδί της, που ήταν ζωντανό μετά τη σύγκρουση. Σήμερα μάθαμε επιτέλους το αποτέλεσμα της πυρασφάλειας στα τρένα. Είναι πλέον επίσημο ότι η πυρασφάλεια στο τρένο των Τεμπών ήταν ανύπαρκτη. Το δείγμα από το τρένο των Τεμπών έδειξε 4 φορές χειρότερο από το όριο που ισχύει σήμερα στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Πιο απλά κάηκαν άνθρωποι ζωντανοί, γιατί τα καθίσματά τους δεν ήταν πυράντοφα. Η Ελένη Φρέι δηλαδή έλεγε ψέματα ότι τηρεί τους κανονισμούς ασφάλειας με την ανοχή φυσικά της κυβέρνησης. Η ίδια κατάσταση επικρατεί και σήμερα, 2,5 χρόνια μετά. Ξέρουμε όλοι τι σημαίνει να αποχαιρετάς το παιδί σου που φεύγει για ένα ταξίδι, το γονιό σου, τον αδερφό σου, τη μητέρα σου, το φίλο σου. Να περιμένεις να γυρίσει πίσω, να περιμένεις το χαμόγελό του και να μην το ξαναδείς ποτέ. Αυτή η σκέψη και μόνο μας διαλύει. Δεν χρειάζεται να είσαι γονιός για να καταλάβεις τον πόνο. Χρειάζεται να είσαι άνθρωπος. Είμαστε εδώ γιατί δεν αντέχουμε τη σιωπή. Γιατί 2,5 χρόνια μετά οι οικογένειες ακόμη δεν έχουν λάβει τις απαντήσεις που δικαιούνται. Το ίδιο βιώσαμε και πάλι στην τοπική κοινωνία μας και τότε, ως γονείς και συγγενείς, των 21 μαθητών στο δυστύχημα με το λεωφορείο στα Τέμπη το 2003. Γι' αυτό βρισκόμαστε σήμερα εδώ, γιατί δεν ξεχνάμε ότι χάθηκαν νέοι άνθρωποι με όνειρα, με ζωή μπροστά τους. Γιατί δεν αποδεχόμαστε μια κοινωνία που προσπερνά, που κλείνει τα μάτια, που αφήνει τις ευθύνες να χάνονται στο σκοτάδι. Ζητάμε το αυτονόητο, να αποδοθεί δικαιοσύνη, να μάθουμε την αλήθεια, να αναλάβουν όλοι τις ευθύνες που τους αναλογούν. Δεν ζητάμε τίποτα παραπάνω από αυτό που χρωστάμε στα παιδιά μας, στα παιδιά που χάθηκαν. 22 ετών από τη Νέα Πέραμο Καβάλας. Αναστασία Αδαμίδη, 24 ετών από την Πάτο της Κύπρου. Δημήτρης Ασλανίδης, 26 ετών από τη Θεσσαλονίκη. Βάιος Βλάχος, 34 ετών από την Καρδίτσα. Σπύρος Βούλγαρης, 35 ετών από το Λιανοκλάδι. Ιωάννης Μπουτσινάς, 48 ετών, ζούσε μόνιμα στην Κατερίνη. Έλενα Δουρμίκα, 35 ετών, ζούσε στη Βέρεια. Μαρία Εργούτ, 55 ετών από τον Ευρωκόπη. Δήμητρα Ευαγγελία Καπετάνιου, 24 ετών από τη Θεσσαλονίκη. Σωτήρης Καραγεωργίου, 28 ετών από τη Μελίκη Μαθίας. Νικήτας Καραθεοδόρου, 23 ετών από τη Θεσσαλονίκη. Βάια Μπλέκα Καρακώστα, 42 ετών, ζούσε στη Λάρισα. Ιωάννης Καρασάβας, 27 ετών από τη Θεσσαλονίκη. Ιωάννης Καριώτης, 63 ετών από το Σικάμινο του Ουρκού. Αθηνά Κατσάρα, 34 ετών από την Κατερίνη. Χρυσούλα Κουκαριώτη, 55 ετών από την Ανδριανή Δράμας. Ευαγγελία Κωνσταντίνου Σίλβα, 63 ετών από την Ανδριανή Δράμας, ζούσε στη Γερμανία. Ιωνέλ Κουλέλα, 34 ετών με καταγωγή από τη Ρουμανία. Αναστάσιος Κουτσόπουλος, 21 ετών από την Καρδίτσα. Γιώργος Κουτσούμπας, 59 ετών από την Αμαλιάδα. Γεώργιος Κυριακίδης, 67 ετών από τη Θεσσαλονίκη. Βασίλειος Κυριάκος Κώτας, 51 ετών από τη Θεσσαλονίκη.
Κλαούντια Αλεξάνδρα Λάτα, 20 ετών από τη Λάρισα. Δημήτρης Μασαλής, 30 ετών από την Αθήνα. Ιφηγένεια Μίτσκα, 22 ετών από τα Γιαννιτσά Πέλας. Μοχάμεντ Εντρίς Μία, 33 ετών υπήκοος Μπαγκλαντές. Μαρία Μίαρη, 55 ετών από το Σπιταλά της Κέρκυρας. Μέρι Μουρτζάκη, 51 ετών από την Κρήτη. Φραντσέσκα Μπέζα, 20 ετών από τη Θεσσαλονίκη. Παυλίνο Μπόζο, 61 ετών από την Αλβανία. Ευάγγελος Μπουρνάζης, 54 ετών από τη Θεσσαλονίκη. Παναγιώτης Μπουρνάζης, 15 ετών από το Κορτελιό Θεσσαλονίκης. Νίκος Ναλβάντης, 28 ετών από την Έδεσα. Δημήτρης Σικού, 29 ετών από την Αλεξανδρούπολη. Αναστασία Παπαγγελή, 19 ετών από τα Καλάβρητα. Γεώργιος Παπάζογλου, 22 ετών από τη Θεσσαλονίκη. Κυπριανός Παπαϊωάννου, 23 ετών από την Κύπρο. Ανδρέας Παυλίδης, 49 ετών από τη Θεσσαλονίκη. Αναστασία Πλακιά, 19 ετών από την Καλαμπάκα. Θωμαή Πλακιά, 19 ετών από την Καλαμπάκα. Χρυσή Πλακιά, 19 ετών από την Καλαμπάκα. Καλλιώτη Πορφυρίδου, 23 ετών από την Καλαμαριά Θεσσαλονίκης. Ντενίς Ρούτσι, 22 ετών από την Αθήνα. Σοφία Ειρήνη Ταχναζίδου, 23 ετών από τη Θεσσαλονίκη. Ιωάννης Τζοβάρας, 55 ετών από τη Στυλίδα. Άγγελος Ηλκερίδης, 23 ετών από την Ειρηνούπολη Νάουσας. Αγάπη Τσακλίδου, 22 ετών από τη Θεσσαλονίκη. Ελένη Τσίντζα, 22 ετών από τα Κουφάλια Θεσσαλονίκης. Αφροδίτη Τσιώμα, 22 ετών από τη Θεσσαλονίκη. Γεώργιος Φωτόπουλος, 57 ετών, γεννημένος στην Ελβετία, ζούσε στην Αθήνα. Ελισάβετ Χατζηβασιλείου, 26 ετών από τη Θεσσαλονίκη. Παναγιώτης Χατζηχαραλάπους, 29 ετών από την Αθήνα. Βασιλική Χλώρου, 55 ετών από τη Λάρισα. Ελπίδα Κούπα, 28 ετών από την Αταλάντη. Μαρία Θωμαή Ψαροπούλου, 19 ετών από τη Θεσσαλονίκη. Σύρος Πρόσφυγας, χωρίς στοιχεία. Εριέτα Μόλφο, 23 ετών. Δεν βρέθηκε τίποτα από το σώμα της, θεωρείται αγνοούμενη. Στη χώρα που έχουμε γεννηθεί και ζούμε, έχουν γεννηθεί η δημοκρατία και η δικαιοσύνη. Δεν θα επιτρέψουμε να αφήσουμε την τελευταία του κοινωνία εδώ. Ευχαριστώ. Σας ευχαριστούμε πολύ. Ξέρουμε ότι η σημερινή μέρα είναι λίγο δύσκολη. Ο περισσότερος κόσμος βρίσκεται στη Θεσσαλονίκη, γιατί εκεί είναι σήμερα το κέντρο του ενδιαφέροντος.